Hello λιλάκια μου, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Γιατί σήμερα έρχεται το πρώτο μαθητικό βίντεο στο κανάλι μου, το οποίο δεν είναι άλλο από Temu Haul. Και πιστεύω ότι πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν είναι 6 τέτοια, 94 διάφανα και 2 ροζ. Που είναι για το μαλλιά, για το skincare, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, τα οποία πήρα 6. Είχα πάρει 4 διάφανα και 4 ροζ, αλλά ήρθαν 2 ροζ. Δεν πειράζει, δεν θα το σχολιάσω. Αυτό είναι πολύ απλό, οπότε πάμε στο επόμενο. Πριν σας δείξω το επόμενο αντικείμενο, να σας ενημερώσω ότι τα έχω ανοίξει τα αντικείμενα. Γι' αυτό θα σας τα δείχνω ανοιχτά και δεν θα σας τα δείξω να τα ανοίγω, γιατί τα έχω ανοίξει. Ναι, και πάμε τώρα να σας δείξω το επόμενο αντικείμενο. Το επόμενο αντικείμενο είναι αυτός ο καθρέφτης, ο οποίος, πιστεύω ότι θα έρθει λίγο πιο μεγάλος, αλλά ήρθε έτσι. Έχει λοιπόν εδώ πέρα σχήμα τη Μαργαρίτα και στέκει το όρθιο. Καλό δεν το κάνω γιατί θα φανώ εγώ, οπότε ναι. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, είχα πάρει ένα τέτοιο κουτάκι που έχει αποθηκευτικό χώρο. Ένα με τα φλιαγκάκια αυτά και μου ήρθαν 2. Για ποιο λόγο ήρθαν 2 ενώ εγώ πήρα ένα? Και δεν είναι το μοναδικό πράγμα το οποίο μου ήρθε 2 φορές. Αλλά τέλος πάντων δεν θα το σχολιάσω. Ναι, αυτό είναι ένα απλό κουτάκι με φλιαγκάκια πάνω, με ροζ φλιαγκάκια. Στη κάμερα φαίνεται λίγο πιο λευκό, αλλά όχι είναι ροζ. Και ναι, πάμε στο επόμενο. Τα επόμενα είναι αυτά εδώ. Δεν θυμάμαι, ξέρετε, τώρα ξέχασα για ποιο πράγμα δεν χρησιμοποιούμε αυτά. Το έχω ξεχάσει. Ναι, που είναι ροζ καρδούλες και είναι... Δεν θυμάμαι πολύ καλά γιατί είναι, αλλά τέλος πάντων πάμε στο επόμενο. Δεν είναι και κάτι πολύ αυτό για να μιλήσω για πολλή ώρα. Βλέπετε αυτές τις καρδούλες? Ναι, εγώ τις βρήκα στο Temu. Και ήτανε... Μαντέψτε λίγο τι είναι. Λοιπόν, αυτές εδώ οι καρδούλες είναι λίμες. Λίμες νυχιών. Ναι, καλά καταλάβατε. Είναι λίμες νυχιών. Τις πήρα γιατί μου έκαναν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και είναι απλές λίμες. Λοιπόν, πριν σας δείξω το επόμενο αντικείμενο, θα σας αφήσω κάπου στο βίντεο να δείτε τι είχα παραγγείλει. Λοιπόν, όπως βλέπετε, λέει 46 κάτι τέτοιο κοκαλάκια. Γκλαμεράκια, δηλαδή μικρά. Και ο λόγος που δεν τις παραγγελίες ήταν γιατί περίμενα αυτά. Και τι μου έρχεται, λέω εντάξει, τόσο φθηνά 46 κοκαλάκια είναι πολύ παράλογο. Και περίμενα εδώ τι μου έρχεται. Και τι μου έρχεται? Ένα ροζ κοκαλάκι με ένα λουλουδάκι. Ναι. Ορίστε, τι να πιάσω με αυτό? Ούτε μια τούφα μαλλιά δεν μπορώ να πιάσω με αυτό. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο. Ναι, συγγνώμη αν φαίνεται λίγο θολή η κάμερα. Χίλια συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, το επόμενο πράγμα είναι αυτά ήταν 20 κοκαλάκια. Τα οποία, χρήσιμα είναι. Καλή ποιότητα. Εντάξει, καλά φαίνονται. Οπότε αυτό είναι απλά 20 κοκαλάκια. Έλεγες εκεί πέρα, πάμε στο επόμενο. Το επόμενο πράγμα είναι αυτό το χτενάκι που είναι για τη χωρίστρα. Και το πήρα σε ροζ, αλλά αυτό μου αρέσει πάρα πολύ γιατί κάνει πολύ ωραία τη χωρίστρα. Οπότε από αυτό δεν έχω κανένα παράπονο. Δηλαδή ούτε 2 φορές μου ήρθε, ούτε κάτι διαφορετικό ήρθε, αλλά πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα το next one αντικείμενο, το οποίο το έχετε δει όλοι στο Temu. Δεν υπάρχει περίπτωση όποιος κοιτάει στο Temu, κυρίως τα κορίτσια, να μην το έχετε δει. Είναι αυτό που το βάζεις για κοσμητικό εδώ πέρα και φαίνεται γυάλινο, είναι πλαστικό. Εντάξει, δεν περίμενα κάτι παραπάνω να είναι γυάλινο, ας πούμε. Είναι ωραίο για κοσμητικό. Και ναι, αυτό. Πάμε στο next one. Λοιπόν, το επόμενο έχετε δει όλοι. Όλα αυτά τα squeeze τις πατούσες. Ναι, βρήκα ένα τέτοιο. Βασικά θα δείτε τι εννοώ. Και λέω ωραία, ας πάρω ένα γιατί μου αρέσουν αυτά. Και τι έρχεται? Αυτό είναι πλαστικό. Τι είναι, δεν ξέρω και εγώ. Τι να το κάνω αυτό? Αφού έλεγε από κάτω squeeze, αυτό γιατί ήρθε? Το βλέπω όλοι έτσι. Γιατί ψυχίστηκα, πάμε στο επόμενο. Ναι. Χίλια συγγνώμη που φαίνεται θολό. Πραγματικά προσπαθώ πάρα πολύ να μην φαίνεται.
Αλλά ναι, δεν γίνεται. Το επόμενο αντικείμενο είναι αυτό εδώ, όχι τα κοκαλάκια. Τα κοκαλάκια είναι δικά μου, αυτά που είχα. Είναι αυτό που βάζεις στα κοκαλάκια, γιατί είχα σε ένα σεσέρ, συγκεκριμένα αυτό εδώ το σεσέρ, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά δεν με βόλευε να τα βγάζω από τον σεσέρ, γι' αυτό το πήρα αυτό και τα έχω όλα τα κοκαλάκια μου εδώ πέρα. Και είναι ok. Πάμε στο επόμενο αντικείμενο. Ξέρεις να πω ότι αυτό το αντικείμενο ήρθε και αυτό 2 φορές. Πάμε στο επόμενο. Μετά είναι αυτό το διακοσμητικό που λέει Love. Κοιτάξτε, πίστευα ότι θα είναι λίγο πιο μεγάλο, αλλά είναι τόσο. Οκ, εντάξει. Ναι, αυτό. Ένα απλό λευκό διακοσμητικό που γράφει Love. Πάμε στον next one. Πήρα κάποιες θήκες, επειδή σε πολύ λίγο καιρό θα πάρω ένα κινητό. Και μιας και παρήγγειλα τώρα, είπα να τις πάρω τώρα. Θα μου πείτε, υπάρχει άνθρωπος που να παίρνει τις θήκες πριν από το κινητό. Και άμα δεν βρεις το κινητό που θέλεις, θα σου μείνουν οι θήκες. Δίκιο έχετε, αλλά εγώ τις πήρα. Η πρώτη θήκη είναι αυτή εδώ, με τις καρδούλες. Δεν σας λέω ποιο κινητό θα πάρω, ελπίζω να καταλάβετε. Είναι αυτή με τις καρδούλες που έχει και το glitter. Δεν φαίνεται όλες τις φορές, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και ναι, η πρώτη θήκη είναι αυτή. Η δεύτερη θήκη είναι αυτή με τα φιωγκάκια και τις έβαλα και τις βεντούζες που πήρα. Γιατί, εντάξει, όλοι τις έχουν και όχι μόνο αυτό. Πιστεύω θα βόλευαν για να βγάζει καμία φωτογραφία έτσι. Οπότε ναι, η συγκεκριμένη θήκη, μισό λεπτό. Η συγκεκριμένη θήκη είχε και τέτοιο που μπαίνει στον φορτιστή για να μην τον μπερδεύεις. Μπαίνει στο φορτιστή και είχε μέσα και αυτά τα δύο που δεν ξέρω τι είναι, μάλλον μπαίνουν στο καλώδιο, και αυτό που αυτό όντως δεν ξέρω τι είναι. Ναι, πάμε στην επόμενη θήκη. Όπως έχω γράψει στην περιγραφή μου, όποιος πήγε και τη διάβασε επειδή την έχω αλλάξει, αγαπημένο μου πόλη είναι το Παρίσι. Και χώρα Γαλλία, να καταλάβετε. Οπότε πήρα αυτήν εδώ τη θήκη, η οποία είναι λευκή και έχει το πύλο του iPhone με ένα φιόγκο ροζ, η οποία είναι πάρα πολύ cute, γι' αυτό την πήρα επειδή μου άρεσε. Και η τελευταία θήκη που ταιριάζει και αυτή πάρα πολύ με το κινητό που θα πάρω είναι αυτή εδώ, που είναι εντελώς διάφανη με καρδούλες, λευκές. Μ' αρέσει πάρα πολύ και ναι, βασικά θα μου πεις, άμα δεν σ' άρεσε θα την έπαιρνες. Ναι, δίκιο έχετε. Επόμενο αντικείμενο είναι αυτό, το οποίο είχε χρώματα μοβ, ροζ, κίτρινο και μπλε και θα σου τύχει ένα τυχαίο γκλάμερ, χρώμα δηλαδή. Εμένα μου τύχε αυτό, το κίτρινο, το προτιμούσα μου τύχει το ροζ, αλλά δεν πειράζει γιατί το κίτρινο καλούτσικο είναι, δεν έχω παράπονο δηλαδή. Οπότε ναι, επίσης θέλω να σας πω ότι κάπου δεν θα τελειώσει το βίντεο. Παρόλο που έχω πάρει και άλλα αντικείμενα, έχει μείνει πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο και δεν μπορώ να σας τα δείξω όλα. Συγγνώμη, αλλά αν θέλετε μπορώ να βάσω κι άλλο ένα βίντεο που δείχνει τα υπόλοιπα που δεν έδειξα, σαν part 2. Και ναι, αυτά. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο που μπορεί να κάνω. Και μέχρι τότε τα λέμε.